Δεν μπορώ να καταλάβω πότε τελείωσε η φετινή σχολική χρονιά. Τι εννοείς δεν θα πάρουμε άλλες εργασίες? Εμείς τώρα ξεκινάμε το καλοκαιρινό πρόγραμμα επανάληψης για τον αέριο για να είμαστε έτοιμοι για τον ήπιο. Εμείς κρατάμε όλα τα φυλάδια και τα κάνουμε δώρο σε παιδάκια που έχουν μείνει λίγο πιο πίσω ή πολύ πιο πίσω. Τυχερά είναι αυτά. Το παιδί τα παίρνει. Γενικά δεν είμαι υπέρ των βαθμών. Δεν μπορώ να καταλάβω ωστόσο γιατί στο προήπιο δεν παίρνουν βαθμούς. Να προάγεται αυτός που το αξίζει. Προήχθη ο δικό σου, Δεν είναι ότι δεν το περίμενα. Σε έναν ιδανικό κόσμο θα το περίμενα. Μπορεί να ήταν εμένα από τα outsiders. Εννοείται ότι θα ξεκουραζόμαστε το καλοκαίρι μετά τα αγγλικά, το κολυμβητήριο, τη ρομποτική, το ταϊκβοντό, την ενόργανη. Αλλά το καλοκαίρι ούτως ή άλλως είναι για χαλάρωση. Εμείς θα πάμε και μια εβδομάδα στις Μαλδίβες. Εσείς που θα πάτε? Κάμπινγκ. Υπάρχουν ακόμα. Θα συναντηθούμε σήμερα να παίξουν τα παιδιά. Μωρέ, εμείς 7,5 ώρα τον βάζουμε για ύπνο. Είναι πολύ σημαντικό το παιδί να έχει πρόγραμμα. Εντάξει, και στις 10 να κοιμάται. Πρόγραμμα είναι για κάποιον έτσι. Τεμπέλη, άνεργο. Κοιμάστε στις 11. Τώρα ξέρεις και ποιο είναι το θέμα. Αν θυμάμαι καλά, ο δικός σας είχε κάνει και αρκετές απουσίες. Δεν ξέρω αν θα μπορούν να συνεννοηθούν πολύ καλά με τον αέριο. Τι του είπα?